Σίμον για τον Ντάνστον μακριά από το δικό του πεδίο δράσης. Ο Μίτσιτς έγινε το pick and roll, ο Ντάνστον βρέθηκε ολομόναχος. Ο Παπαπέτρου άλλαξε με τον Βουγιούκα και η μπάλα στα χέρια του Καλάθη. Ξέφυγε μέχρι μέσα, 2-2. Λίγο άτσαλο το ξεκίνημα για τις δύο ομάδες. Ο Βουγιούκας βγάζει χρόνια το ψωμί του με αυτό το hook. Μίτσιτς. Ο Σέρβος ελευθερώθηκε για λίγο. Ο Σίμον για τον Μοερμάν βάζει στην πλάτη του τον Τόμας. Μπορεί να τον κατεβάσει χαμηλά. Πολύ δύσκολη προσπάθεια από τον Γάλλο. Ο Καλάθης ταλαιπωρεί τον Μίτσιτς. Ο Βουγιούκας μακριά από τη ρακέτα. Ο Κιλπάτρικ για 3. 6-9. Και ο Καλάθης θέλει να τρέξει. Πάσα πίσω από την πλάτη. Ο Βουγιούκας θα καρφώσει. Τώρα ο Μπομπουά σουτάρει πέναλτι. 11-9. Ο Κιλπάτρικ πηγαίνει για την παγίδα. Ο Λάρκιν καταπληκτική assist. Καλάθης για 3. Το πρώτο του τρίποντο, 16-12. Ο Γκίστ βυθίζεται χαμηλά, του περνάει την μπάλα ο Καλάθης. Ο Άντερσον δεν μπορεί να παίξει την άμυνα. Ο Λοτζέσκι απέναντι στο Σίμον βρίσκει χώρο. 20-12 ο Παναθηναϊκός στο συν 8. Ο Μίτσιτς που πέρασε ξανά στο παιχνίδι με τον Άντερσον και τον Πλάις. Ξανά το ίδιο σουτάκι, ξανά το ίδιο αποτέλεσμα. 22-16. Ο Λεκάβιτσος περιμένει τον Λοτζέσκι. Παίρνει το screen από τον Γκίστ και ελευθερώνεται μετά από ντρίμπλα. 24-16. 7 δευτερόλεπτα ο Μίτσιτς ξέφυγε, βρήκε ολομόναχο τον Άντερσον, δεν προλάβει ο Αντετοκούμπο, αυτό μέσα. Καλάθης με τον Παπαγιάννη να είναι ψηλά για να του δώσει το screen. Δυσκολέψε να γίνει λάθος, διόρθωσε ο ίδιος ο Καλάθης, αλλά μένουν 4 δευτερόλεπτα ψηλά. Ο Αντετοκούμπο! Για την ώρα βέβαια η επιθετική βραδιά του Παναθηναϊκού είναι άψογη. Ο Μίτσιτς συνδέθηκε. Θέλει να τρέξει ο Καλάθης. Ξεφεύγει με εντυπωσιακή reverse ψηλά για τον Παπαγιάννη που κατεδαφίζει την μπασκέτα. Στα τελευταία 5 μάτς απλά να θυμίσουμε ότι δεν είχε φτάσει καν τους 80 πόντους ο Παναθηναϊκός. Στην Ευρωλίγκα ο Καλάθης ανάμεσα σε όλους. Ο Παπαγιάννης παρόν στο επιθετικό rebound, τελειώνει μόνος του τη φάση. 32-26. 5-4 τα λάθη. Ο Μπομπουά που μπήκε ξανά στο παιχνίδι. Ο Κιλπάτρικ τράκαρε με τον Τόμας και ο Πλάις του τιμωρεί. 32-30. Ο Καλάθης, φανταστική πάσα, ο Παπαπέτρου δεν μπορεί αλλά μετράει. Ο Καλάθης πέρασε για τον Βουγιούκα, καρφώνει ξανά. Ο Καλάθης πιο γρήγορα από τον Πλάις. Πήρασε για τον Τόμας, πάτησε γερά μέχρι μέσα, 38-30. Ο Καλάθης με αυτή την assist ξεπερνάει τον Νίκο Ζήση και ανεβαίνει μία θέση στους καλύτερους όλων των εποχών στις assist. Ο Γκίς θέλει να χρησιμοποιήσει το κορμί του απέναντι στον Μοερμάν. Και το κάνει με επιτυχία. Μοίρασε και στον Τόμας με μάτια στην πλάτη ο Αμερικανός. Ο Καλάθης ανάμεσα σε όλους, διψήφιος στους 11. Ο Καλάθης συγκράτησε. Η πάσα για τον Παπαπέτρου που έφτασε μέχρι το τέλος με το αριστερό. Η μπάλα ξανά στα χέρια των παικτών του Παναθηναϊκού. Ο Κιλπάτρικ για 3 μετά το δικό του άστοχο σουτ. Η άμυνα της ΕΦΕΣ είναι ανοιχτή. Ο Βουγιούκας αξιοποιεί την πάσα από τον Κιλπάτρικ. Ο Κιλπάτρικ ανάμεσα σε όλους. Ο Τόμας προσποιήθηκε στον Ντάνστον, πάτησε, κάρφωσε! 55-38 με τον Τόμας να προσφέρει τη φάση της αναμέτρησης. Στέλνει στον αέρα τον Ντάνστον, πατάει δυνατά με το αριστερό. Σεισμός. Ο Καλάθης ανάμεσα σε όλους και αυτό μέσα. Πάσα χαμηλά, ο Σίμον εκμεταλλεύεται την assist, σιγά σιγά αρχίζει να ροκανίζει την διαφορά. Απέναντι περιμένει ο Σίμον. Ξέφυγε από τον Παπαπέτρου, μοίρασε στον Γερμανό, αυτός με το hook μειώνει ακόμη περισσότερο, 57-46.
Λάθος από τον Καλάθη, κλέψιμο νέο από τον Μοερμάν. Ο Μίτσιτς δίστασε. Δεύτερο ίδιο λάθος από τον Καλάθη. Και ο Μπομπουά με 3 τιμωρεί τον Παναθηναϊκό. Ο Μίτσιτς απέναντι σε όλους, ανάποδο λεϊά 59-56. Ο Λεκάβιτσιους μοίρασε στον Μίτογλου, προσποιήθηκε. Ο Παπαπέτρου έβαλε την μπάλα στο παρκέ, επέλεξε τον αριστερό διάδρομο, ελευθερώθηκε από όλους. Επιτέλους τα λάθη για τον Παναθηναϊκό, 61-56. Ο Παπαπέτρου δυσκολεύτηκε να περάσει την μπάλα χαμηλά. Ο Λεκάβιτσιους ξέφυγε από τον Μοερμάν. Ωραία, πέρασε στην ρακέτα των Τούρκων. Ο Πλάις για τον Άντερσον. Μαζί με Μοερμάν, Μίτσιτς και Σίμον είναι οι 5 των Τούρκων. Ο Σίμον συνδέεται από μακριά για το 63-59. Το μάτσι είναι στην κόψη του Ξηραφιού τώρα. Ο Μίτσιτς πέρασε για τον Πλάις από την κλειδαρότρυπα, 63-61. Καλάθης. Με το αριστερό νίκησε και τον Πλάις, 67-61. Καλάθης απέναντι στον Μίτσιτς. Σταμάτησε την τριμπλά από την αρχή επίθεση του Παναθηναϊκού. Πάλι στα δικά του χέρια η μπάλα. Έχει βγει ψηλά ο Γκίς. Το Καλάθης για 3. 70-61. Εφές που έχει στάρει τώρα 28 τρίποντα και 27 δίποντα. Καταπληκτική ασίστα από τον Καλάθη. Ο Γκίς καρφώνει. 72-64. Λίγο έλειψε να κλέψει ο Γκιλπάτρικ. Έχει μείνει κενό στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Το τιμωρεί ο Μπομπουά. 4 δευτερόλεπτα, 3. Ο Παπαπέτρου έβαλε την μπάλα στο παρκέ. Ο Γκίς πάτησε, κάρφωσε! Ο Καλάθης για τον Γκιλπάτρικ. Αυτός πέρασε. Υπάρχει Καλάθη και φάουλ. Δυο επιθέσεις, δυο άμυνες για να τελειώσει το μάτς. Ο Γκίς από την γραμμή. 81-68. Ο Καλάθης περίμενε τον Γκίς, του πέρασε την μπάλα. Άφησε την μπάλα στο Καλάθη, μετράει και μία βολή για τον Γκίς. Ο Καλάθης για τον Αντετοκούμπο ξανά.